Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο, σε ένα πολύ μεγάλο βίντεο. Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο του Road to Glory που θα κάνουμε. Είμαι και λίγο μπουκωμένος, οπότε μπορεί να πούμε λίγο παράξενα. Είναι το πρώτο επεισόδιο του Road to Glory που θα κάνουμε. Θέλω να απολογηθώ γιατί έχω αργήσει πάρα πολύ. Το παιχνίδι έχει περίπου 3 εβδομάδες ζωής και δεν είχα ανεβάσει κανένα βίντεο. Αυτό γιατί ήθελα να φτάσω σε ένα σημείο που ας πούμε θα είχε αρχίσει το Weekend League και θα είχαμε μπει σε μια σειρά. Όπως βλέπετε πάνω από το ρεκόρ τα πάω μέτρια, γενικότερα στο FIFA 19. Θα σας πω και τι έχω κάνει στα Weekend League. Έχω τελειώσει το δεύτερο, τώρα είναι η Δευτέρα που το γυρνάω, λογικά θα ανέβει Τετάρτη. Να σας δείξω τι παίζει στο club και γενικότερα τι γίνεται. Κανονικά το επεισόδιο σήμερα θα έχει κάποια packs που είχα φτιάξει. Τα άνοιξα μόνος μου γιατί θα ήθελα να κάνω post record, post commentary. Τελικά δεν είχε τίποτα, ήταν χάλια τα packs, ξέρω εγώ. Οπότε θα το κάνω, θα κάνουμε απλά ένα review της ομάδας για το Weekend League και θα μιλήσουμε ίσως για κάποια άλλα πράγματα για τη σειρά. Αυτή είναι η squad όπως βλέπετε, θα σας πω και άλλα πράγματα για αυτή. Να πω ότι τελείωσα το δεύτερο Weekend League, στο οποίο έπαιξα όλα τα match. Τελείωσα το Σάββατο τα ξημερώματα γύρω στις 5 η ώρα, όλα μου τα games. Κυρίως έπαιξα μόνο την Παρασκευή το βράδυ και το Σάββατο το βράδυ και έπαιξα λίγο απόγευμα το Σάββατο. Τελείωσα Gold 3, δεν τα πήγα πολύ καλά. Τα πήγα αρκετά μέτρια, ελπίζω την άλλη εβδομάδα να έχουμε Gold 2 τουλάχιστον. Gold 3 εντάξει, ok. Δεν είναι πολύ κάτω από το επίπεδό μου, αλλά γενικότερα πιστεύω πως θα μπορούσα να πάω και Gold 2. Το πώς έπαιξα, μπορώ να πω ότι πραγματικά μπορεί να άξιζε και την Gold 2. Είχα ήττες που δεν άξιζα να χάσω και πήρα λίγες νίκες που ίσως να μην άξιζα να κερδίσω. Αυτή είναι η squad. Θα σας πω και για τον καθέναν. Θα σας πω γενικότερα για όλη τους την πορεία στη squad και όχι μόνο για το τελευταίο Weekend League. Εκτός αν έχω να επισημάνω κάτι για κάποιο συγκεκριμένο. Στο τρένο βλέπετε έχουμε τον Ben Leno. Πολύ καλός ο Leno. Κάνει κάποιες επεμβάσεις που δεν περιμένει να τις κάνει. Γενικότερα είναι πολύ καλός. Σίγουρα τον προτείνω για τα coins του. Αλλά έχει ένα θέμα. Έχει το kicking. Και όποτε γυρνάω την μπάλα πίσω στον τερματοφύλακα για να διώξει μέσα, άμα δηλαδή με πιέζει ας πούμε ο αντίπαλος, ο Leno έχει θέμα. Κάνει πολλές φορές. Έχω φάει 2 γκολ στα 79 παιχνίδια που τον έχω χρησιμοποιήσει, επειδή έχει κάνει λάθος ας πούμε kicking, επειδή το kicking του ήταν κακό ας πούμε. Αυτό είναι το μόνο το θέμα, κατά τα άλλα είναι πολύ καλός. Στο CB, το ένα CB έχουμε τον Αντώνιο Ρούντιγκερ, τον οποίο θα τον αλλάξω σύντομα. Θα πάρω τον Σάντσες της Tottenham. 79 μάτς, 2 assist, 6 κίτρινες κάρτες. Τον πήρα 3,5 χιλιάρικα, δεν κακός καθόλου. Απλά νομίζω πως ο Σάντσες μπορεί να δώσει το κάτι παραπάνω. Άλλο center back είναι ο Jonathan Tah, ο οποίος έχει παίξει λιγότερα μάτς, έχει παίξει 24 παιχνίδια. Είναι πολύ καλός, κόβει τα πάντα, τρομερός, από ταχύτητα είναι κομπλέ. Και πιο πριν από αυτόν είχα τον Vogt, ο οποίος επίσης είναι μια πολύ καλή κάρτα ο Vogt. 95 παιχνίδια έχει παίξει με το club. Πραγματικά πολύ καλός, σίγουρα αξίζει και γενικότερα πιστεύω ότι το Tah είναι τρομερό δίδυμο αν θέλει να κάνετε μια γερμανική άμυνα. Αριστερά έχω τον Schulz, ο οποίος είναι μέτριος, δεν είναι κάτι τρομερό. Απλά ήθελα κάποιον Γερμανό από το γερμανικό πρωτάθλημα και ήταν μόνο αυτός, ο Max ο οποίος είναι non-layer και ο Plattenhardt που τον έχω σε περίπτωση που φάει κόκκινη ο Schulz. Δεν είναι τίποτα τρομερό Schulz, δεν είναι και κακός. Εντάξει. Okay. Δεν μπορώ να τον προτείνω ανεπιφύλακτα ας πούμε, αλλά ok. Στο δεξιμπάκ έχω τον Ρικάρντο Περέιρα. Έχει παίξει πάρα πολλά μάτς με την ομάδα, 92 μάτς με 10 assist. Πολύ καλός σίγουρα, δυνατός, γρήγορος. Μια χαρά για τα coins του, είναι το καλύτερο δεξιμπάκ της Premier League σίγουρα. Στο 1 CDM έχω τον Leon Goretzka. Τον πήρα πρόσφατα, πιο πριν είχα τον Corentin Tolisso. Ο Goretzka είναι πολύ καλύτερος, είναι πιο ψηλός, είναι πιο δυνατός, έχει καλύτερο shoot. Αμυντικά πιστεύω πως είναι καλύτερος, είναι πολύ ωραίος, έχει και ένα πολύ ωραίο αριστερό πόδι. Αν και έχει 4 weak foot, είναι πολύ ωραίο το αριστερό του. 38 παιχνίδια, 5 goal, 5 assist. Σίγουρα αξίζει, τον πήρα στα 32 χιλιάρικα.
σίγουρα αξίζει τα coins του. Το άλλο CDM είναι ένας παίκτης που επίσης πήρα πρόσφατα, ο Fred. Έχει παίξει μόνο 12 παιχνίδια στο club. Έπαιξε λίγα, δηλαδή έπαιξε νομίζω 8 μάτς στο Weekend League και έχει παίξει κάποια ακόμα στα Rivals που έχω παίξει σήμερα και στα Squad Battles που έπαιξα χθες. 12 μάτς, ένα goal, μία assist. Πολύ καλός και στο CDM, δηλαδή κόβει από ό,τι φαίνεται. Πριν από αυτόν είχα τον Idris Aganagay, ο οποίος ήταν πολύ γρήγορος, έτρεχε, πάλι έκοβε σίγουρα, αλλά είχε ένα μεγάλο θέμα το οποίο ήταν το shoot. Στο shoot ήταν τραγικός, δεν υπήρχε περίπτωση να βάλει γκολ. Ο Fred έχει ένα πολύ ωραίο πόδι και αριστερό αλλά και δεξί, αφού έχει 4 weak foot, έχει και 4 skills, πολύ καλός. Στο cam έχω τον Dele Alli, που είναι επίσης εξαιρετικός, 92 μάτς, 40 γκολ, 32 assist. Πολύ καλός ο Dele Alli, αλλά έχω ένα παράπονο από αυτόν. Αν και έχει 4 skill moves, έχει 3 weak foot, που στο συγκεκριμένο σύστημα το cam μου το θέλω με 4 τουλάχιστον, γιατί πολλές φορές χρειάζεται να βαρέσει και με τα 2 πόδια, ας πούμε. Οπότε ο Dele Alli δεν μου το καλύπτει αυτό, δυστυχώς, και είναι το μόνο κακό, και θα σας πω τι έχω στο μυαλό μου για να είναι η επόμενη αγορά του κλαμπ. Δεξιά έχουμε τον Λούκας, τον οποίο έχω κάνει το σμισί του, 51 μάτς, 15 γκολ, 14 assist. Και αυτός είναι πολύ καλός, αλλά το θέμα είναι ότι παίζει δεξιά, είναι δεξιοπόδαρος και έχει 3 weak foot, και αυτό είναι το θέμα του. Κάποιες φορές τον αλλάζω με τον Rashford πλευρές, δεν είναι καθόλου κακός, είναι πολύ γρήγορος, έχει καλό shoot, απλά είναι θέμα το weak foot του, που ενώ είναι δεξί extreme, είναι δεξιοπόδαρος με 3 weak foot, και αυτό είναι ένα θέμα. Αλλά γενικότερα έχει αρκετά καλά stats και έχει βοηθήσει πολύ. Αριστερά έχουμε τον Marcus Rashford, ο οποίος είναι επίσης αρκετά καλός, 80 μάτς, 32 γκολ, 18 assist. Είχα σκεφτεί να το αλλάξω με τον Felipe Anderson, αλλά πιστεύω πως ο Rashford είναι καλύτερος. 80 μάτς, όπως σας είπα, 32 γκολ, 18 assist. Βολεύει, βοηθάει αρκετά, βαράει και τα πέναλτι, ας πούμε, στην ομάδα συνήθως. Είναι αρκετά συμπαθητικό σίγουρα και μπορώ να πω ότι τον προτείνω σίγουρα. Αριστερά δεν νομίζω υπάρχει καλύτερη επιλογή για τα coins του. Μετά πάμε σε Sané ή Mané, ας πούμε, ή και Martial, που δεν μου αρέσει τόσο η κάρτα του. Και στο striker έχουμε τον αστέρα της ομάδας, αδιαφυσβήτητα, είναι ο Heung-min Son, τρομερός πραγματικά. Στην αρχή το χρησιμοποιούσα σε Lem και striker είχα το Vardy και δεν είχα το Rashford. Σίγουρα πολύ καλύτερο στο striker ο Son. Έχει παίξει 99 παιχνίδια, έχει βάλει 69 γκολ και έχει κάνει 34 assist. Πολύ καλός ο Son. Το 5 weak foot είναι τρομερό, απλά όπου και να παρέσει το βάζει μέσα. Απίστευτος ο Son, τον προτείνω σίγουρα, τον πήρα και στους 75.000 αν δεν κάνω λάθος. Ναι, 75 ακριβώς. Αυτή είναι η squad. Τις αλλαγές έχω τον Paco Alcácer που πήρα από κόκκινο του πρώτου Weekend League, που είχα τερματίσει Silver 1, δεν έπαιξε όλα μου τα μάτς. Ένα παίκτη τον οποίο τον έχω first owner, τον είχα πετύχει και αυτόν από pack, βέβαια είναι tradable, είναι ο Guarin, τον οποίο τον έβαζα μέχρι πρώτη ως αλλαγή, τώρα όχι τόσο, τον βάζω πάλι. Όσοι δεν έχετε δει την κάρτα του, έχει 99 στο power, 90 long shots, 93 free kick accuracy, έχει 93 strength, πολύ δυνατός, πολύ καλό shoot, τρομερός ο Guarin, μπορεί να παίξει είτε CDM είτε cam, δεν έχει κανένα θέμα. Εδώ έχω το Fellaini κυρίως έτσι, γιατί είναι ο Fellaini και είναι GOAT. 6 μάτς έχει παίξει, δεν έχει παίξει κάτι ιδιαίτερο. Salvio έχω που τον είχα πετύχει από pack, uptradable, δεν έχει άσχημη κάρτα, κάποιες φορές άμα θέλω περισσότερη ταχύτητα στο cam τον βάζω αντί του Dele Alli, δεν είναι κακός. Εδώ πέρα έχω τον Lone Sané, θα σας πω για αυτόν και για τον Eriksen που βλέπετε παρακάτω. Jason Martins, 80 μάτς, 6 γκολ, 6 assist. Μπορεί να μην φαίνεται από τα stats του, αλλά βοηθάει πάρα πολύ. Ας πούμε στο Weekend League που μας πέρασε ήταν τρομερός, τον έβαζα συνέχεια. Απλά μου πήρε 2-3 νίκες μόνος του. Πραγματικά πολύ καλός ο Jason Martins για να ανοίγει παιχνίδι. Έχει ένα θέμα στο shoot του, αλλά έχει τα 5 skill moves και γενικότερα είναι πολύ γρήγορος, ας πούμε, που δεν είναι θέμα. Το Eriksen θα τον αφήσει στο τέλος γιατί θέλω να πω κάτι συγκεκριμένο για αυτόν. Vogt σας είπα πριν. De Gea τον έβαλα σε ένα μάτς, στο τελευταίο μου μάτς για να μπω γκολ 3. Δεν είδα κάτι συγκεκριμένο, δεν χρειάστηκε σε πολλές περιπτώσεις. Mbappé, loan, 8 μάτς, 1 γκολ, κυρίως αλλαγή τον έβαζα. Και Plattenhardt, ο οποίος έχει παίξει ένα μάτς. Με συγχωρείτε. Και όπως βλέπετε, ως αλλαγή έχω τον loan Eriksen, ο οποίος είναι ο παίκτης που θέλω να πάρω για την ομάδα μόλις μαζέψω τα coins. Δεν ξέρω ακριβώς πώς θα κάνει αυτή τη στιγμή, γι' αυτό δεν λέω και κάτι, γιατί παίζει να πέσω και έξω. Δεν θυμάμαι τώρα πόσο έχει. Και τον έβαλα στο τελευταίο μάτι για να μπω γκολ 3, όπως έβαλα και τον Sané με τον
Ντεχέα. Και ο Έριξεν είναι τρομερός, απλά μου δώσε την goal 3, μου τη χάρισε. 5 weak foot, το οποίο είναι τρομερό, απλά δηλαδή είναι γαμάτο να μπορείς να βαρέσεις με όποιο πόδι θέλεις, όποια στιγμή θέλεις. Και πραγματικά αυτό είναι τρομερό, είχε 89 long shots, 91 short pass, 87 long pass, 91 ball control, 88 composure, 92 stamina. Ο Έριξεν είναι πάρα πολύ καλός και σίγουρα σε κάποια φάση θα τον πάρω. Και γενικότερα οι προσθήκες που σκοπεύω να κάνω στην ομάδα, άμα συνεχίσω τόσο, είναι ίσως σε κάποια φάση ο Άλαμπα αριστερά και στο camp ο Έριξεν. Σε κάποια φάση θα πουλήσω και το squad σίγουρα, την έχω ήδη καιρό. Λογικά θα παίξω το Weekend League που μας έρχεται και μετά θα την πουλήσω, φαντάζομαι. Μπορεί και να κρατήσω λίγο παραπάνω. Εδώ πέρα στο Transfer Pile, στο Transfer List, βλέπετε ότι έχω πουλήσει κάποιους που έχω βάλει από packs. Θα δείτε και ότι έχω κάνει μπόλικο Brospack Method, το οποίο βγάζει πάρα πολλά coins πραγματικά. Θα δείτε κάποιους παίκτες που έχουν φύγει για πολλά coins, π.χ. ο Λεόν που έφυγε για 3.800. Οι περισσότεροι φεύγουν για 200, αλλά σίγουρα είναι profit, ξέρω εγώ. Εδώ πέρα έχω βάλει αυτούς που ο Γκέτς, ας πούμε, ο Γκέτς, ο Λούκας και ο Γκλικ ήταν τα καλύτερα μου pulls από πακέτα που είχα ένα rare mega pack, ένα mega pack, κάτι premium gold players pack, κάτι τέτοια, και γενικότερα ξεδερώσαμε αρκετά. Δεν πήγε καλά αυτό το πακόπεν, γι' αυτό δεν το βάζω και στο βίντεο. Τι άλλο τώρα. Αυτή τη βδομάδα σκοπεύω να παίξω αρκετά rivals. Την προηγούμενη εβδομάδα δεν έπαιξα πολύ, πρέπει να παίξα 4-5 match rivals την προηγούμενη εβδομάδα. Αυτή τη βδομάδα θα παίξω περισσότερο για να πάω rank 1. Είμαι division 5 δυστυχώς, δεν είμαι 4. Εδώ πέρα τα rewards, άμα πάω rank 1, είναι οι 58.000 coins, οι 2 premium gold packs, ένα rare player pack και ένα mega pack που είναι tradable, ή 4 rare gold pack, premium gold pack, jumbo premium gold pack, 2 rare players pack και 2 mega pack. Συγγνώμη. Λογικά θα διαλέξουμε το δεύτερο option, φαντάζομαι, πάντα αυτό κάνω. Σήμερα δεν θα έχει gameplay το βίντεο. Θα προσπαθήσω γενικότερα το τι παίζουμε τη σειρά. Θα προσπαθήσω να ανεβάζω αρκετά συχνά. Κατάλαβα ότι είναι λίγο δύσκολο γιατί έκανα κάποια attempts, αλλά δυσκολεύτηκα. Ελπίζω να έχουμε τουλάχιστον 2 με 3 βίντεο τη βδομάδα. Δεν υπόσχομαι κάτι, το ελπίζω. Οπότε αυτό για πρώτο βίντεο. Στο επόμενο βίντεο ίσως έχουμε κάποια packs που σκοπεύω να κάνω από τα advanced. Έχω κάνει το Hybrid Nations, λογικά θα κάνω και τα Hybrid Leagues. Λογικά αυτό θα είναι και... όχι, ψέματα, θα είναι τα rewards του Weekend League. Συγγνώμη. Τα rewards του Weekend League μαζί με τα rewards του Division Rivals και ίσως κάνω και κάποιες μισή για να έχουμε μπόλικα packs. Αυτό θα είναι το βίντεο, το οποίο θα ανέβει λογικά το Σάββατο. Οπότε μέχρι τότε τα λέμε.